Αφιέρωσε μόνο 2 λεπτά για να μάθεις τα μεγάλα μυστικά που κρύβονται πίσω από σπουδαία αριστουργήματα της τέχνης. Όπως για παράδειγμα σε αυτό το έργο εδώ πέρα του Klimt. Ο Klimt, αυστριακός ζωγράφος. Το έργο αυτό το φτιάχνει στα 1895. Ποιο είναι το ενδιαφέρον εδώ πέρα? Το έργο λέγεται Έρωτας. Έρωτας και μας δείχνει ένα ζευγαράκι κρυμμένο βράδυ εκεί πίσω από κάτι θάμνους, κάτι δεντράκια που δίνουν το πρώτο τους φιλί. Θυμήσου το πρώτο σου φιλί και εσύ φίλε μου, φίλοι μου. Θυμήσου πως χτυπούσε η καρδιά σου. Ναι, αλλά αυτό που παρατηρούμε είναι ότι στον πίνακά του έχει βάλει ψηλά και κάτι φιγούρες να τους κοιτάνε. Παρατήρησε το λίγο αυτό. Είναι πάρα πολύ ότι οι φιγούρες αυτές είναι περίεργες, είναι γυναίκες, δεν είναι άντρες. Θα έλεγε κάποιος, τους παίρνουνε μάτι. Ναι, πραγματικά κάθονται αμέριμνοι αυτοί και βιώνουν μέσα σε έναν μεγάλο αναστεναγμό, μέσα σε μια γλυκιά ταραχή το πρώτο τους φιλί, αλλά αυτές οι γυναίκες από πάνω τους κοιτάνε και τους κοιτάνε περίεργα και μερικές εκεί αριστερά είναι και πάρα πολύ τρομακτικές, κάτι περίεργες φιγούρες. Τι γίνεται εδώ, γιατί το έκανε αυτό ο Klimt? Γιατί αυτές οι φιγούρες εκεί πάνω δεν είναι άλλες από το ίδιο το κορίτσι που πάει να δεχτεί εδώ πέρα το φιλί. Τι λες ρε Βαγγέλη, δεν το κατάλαβα αυτό. Περίμενε να καταλάβεις. Φαντάσου λοιπόν ότι το κοριτσάκι το βλέπεις εκεί πάνω, στη μέση. Είναι η γυναίκα αυτή όταν ήταν παιδί και ονειρευόταν τον πρίγκιπα που θα ερχόταν να την παντρευτεί. Δεξιά από το κοριτσάκι είναι η ίδια η γυναίκα αυτή, στην ηλικία αυτή που τώρα παίρνει το πρώτο της φιλί, η οποία μάλλον πρέπει να θυμάται το φιλί αυτό, κάνα δεκάλεπτο, καμιά μέρα, κάνα διήμερο μετά, ακόμα έχει τη γεύση του στα χείλη της. Ενώ πιο αριστερά η γυναίκα αυτή είναι μεσήλη και έχουν περάσει τα χρόνια. Κοιτάει το φιλί αυτό, δηλαδή το κοιτάει μέσα από τις αναμνήσεις της και μετά είναι γριά, πανάσχημη, αγριοπή, η οποία αυτή παράξενη γυναίκα το θυμάται με οργή, το θυμάται με θυμό, το θυμάται με παράπονο. Ποιο είναι το παράπονο? Πώς πέρασαν τα χρόνια. Ρε Βαγγέλη, δηλαδή, τι θέλει να μας πει αυτό το έργο του Klimt? Θέλει να μας πει ότι ο χρόνος κυλάει. Βέβαια υπάρχουν πράγματα που είναι αθάνατα. Είναι στιγμιαία, όπως για παράδειγμα αυτό το φιλί. Το φιλί αυτό είναι στιγμιαίο, αλλά είναι αθάνατο. Είναι τόσο αθάνατο που διατρέχει όλη αυτή την παραδικότητα του χρόνου. Ελάτε όλοι σας στο ατελιέ του Βαγγέλη Παπά, στο ατελιέ μου. Εκεί έχετε να μάθετε πολύ ωραία πράγματα. Ελάτε, δηλώστε από τώρα τη συμμετοχή σας για το Σεπτέμβριο. Έχει μεγάλη σημασία γιατί είναι πολύς ο κόσμος. Δηλώστε το γιατί εσείς θα ωφεληθείτε, η ψυχή σας, ακόμα και αν δεν ξέρετε να ζωγραφίζετε, έχετε να μάθετε πολλά.